never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can say. Καλωσορίσατε στη σύγκρουση μεταξύ δύο αιωνίων αντιπάλων. Γεια σας και ένα θερμό καλωσόρισμα σε όλους. Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος. Για την κάλυψη του αγώνα βρίσκεται σήμερα μαζί μας ένας γνώστης του αθλήματος, ο Γιώργος Θαναηλάκης. Γεια σου Χριστό! Χαίρομαι που είμαστε και πάλι μαζί για να μεταδώσουμε ένα σπουδαίο παιχνίδι. Λοιπόν Γιώργο, πώς βλέπεις την εξέλιξη αυτού του αγώνα? Περιμένουμε όλοι να δούμε πόσο αποτελεσματικό θα είναι το σχήμα κάθε ομάδας. Η μάχη του κέντρου θα καθορίσει σε μεγάλο βαθμό την τελική έκβαση του αγώνα. Μπορούμε να δούμε τις ενδεκάδες των δύο ομάδων. Ο αγώνας ξεκίνησε. Δεν κόβεται με τίποτα. Ο διαιτητής του δείχνει την κίτρινη κάρτα. Δεν πήγε για την μπάλα. Απλά ανέτρεψε τον αντίπαλο. Είναι τυχερός που δεν είδε την κόκκινη κάρτα. Αυτή η στημένη φάση είναι μάλλον μακριά για να μπορέσει να απειλήσει τον goalkeeper με απευθεία σουτ. Μπορεί και να το κάνει όμως. Για να δούμε. Το επιχείρησε. Επιτίθεται από τα άκρα. Άλλο ήθελε να κάνει, αλλά δεν του βγήκε. Και η αντεπίθεση ξεκινάει. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Τι να κάνει ο άνθρωπος, δεν είχε και πολλές επιλογές εκεί. Θέλει να προχωρήσει. Καλό πέρασμα της μπάλας. Στα πλάγια. Θα πάει προς τα μέσα την μπάλα. Δεν διακόπτει. Την περνάει ανάμεσά του. Δεν είναι offside. Συνεχίζει. Δεν ήταν και η πιο σίγουρη επιλογή. Λέντερους. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Αυτή κι αν ήταν ευκαιρία. Παραλίγο να πληρώσουν ακριβά το ότι πούλησαν την μπάλα. Έχουμε ακόμη ένα πλάγιο. Προωθεί την μπάλα. Λίγο έλειψε και θα την έστελνε προς τα δίκτυα. Και να η ευκαιρία. Καλά που ήταν εκεί ο αμυντικός και καθάρισε τη φάση.
15 λεπτά παιχνιδιού ήδη. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Κατάφερε και την κράτησε. Βουρκεται στο πιάτο. Μέσα! Και τώρα η Μπενφίκα περνάει μπροστά στο σκορ. Μάλλον εδώ πήγε γυρεύοντας η άμυνα τους. Κινήθηκαν πανέξυπνα και οι δύο. Τόσο ο σκόρερ όσο και ο συμπαίκτης που του έβγαλε την assist. Το 1-0 είναι πλέον γεγονός. Για να δούμε και τη συνέχεια. Όλη η ομάδα περίμενε κάτι από αυτόν και τελικά δεν τους απογοήτευσε. Το αντίθετο θα λέγαμε. Να η μεγάλη ευκαιρία. Πολύ επικίνδυνη φάση. Αυτά τα συρτά σουτ είναι πολύ επικίνδυνα για τον οποιοδήποτε τερματοφύλακα. Χρειάζεται μεγάλη εμπειρία και έτοιμότητα. Ήρθε λουκούμι αυτή η πάσα. Ευκαιρία. Κάνει μεγάλη ευκαιρία εδώ. Κοϊτά. Συρτή, κάθε την παλιά. Δεν είναι offside. Αυτή ήταν φάση για σεμινάριο ποδοσφαίρου. Είναι κρίμα τέτοιες υπέροχες βαθιές μπαλιές να μένουν τελικά ανεκμετάλλευτες. Και κόβεται εύκολα από τον αντίπαλο. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμού. Δεν τους είναι καθόλου εύκολο να βρουν χώρους εκεί στο κέντρο. Έχουν περάσει σχεδόν 30 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο. Γκάουερ. Πολύ κακή πάσα. Κόπηκε. Από πολύ μακριά. Τυπάει στο δοκάρι και φεύγει πίσω. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο. Οι αμυντικοί εδώ πρέπει να καταλάβουν ότι στάθηκαν πολύ τυχεροί και να μην υποπέσουν πάλι σε τέτοιο λάθος. Γιατί όπως ξέρουμε στο ποδόσφαιρο, τέτοια πανωτά λάθη πληρώνονται ακριβά. Παρεμβάλλεται και κλέβει την μπάλα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Θα σουτάρει με τη μία. Μάλλον εδώ δεν πήγε πάνω στην μπάλα όπως θα έπρεπε. Η άμυνα δεν διαχειρίστηκε καλά αυτή τη φάση. Τον άφησαν ανενόχλητο να κάνει την προσπάθεια. Κακό το τελείωμα της φάσης. Αν δεν ήταν τόσο άτσαλος θα το είχε καρδώσει. Αν και βρήκε την μπάλα την κατάλληλη στιγμή, δεν μπόρεσε να τη στείλει εκεί που ήθελε. Δυστυχώς δεν πρόλαβε. Κοϊτά. Συρτή, κάθε την παλιά. Λέντερους. Για να δούμε αν μπορεί να κάνει κάτι καλό από εκεί.
Γκάουερ. Και σουτάρει από αρκετά μακριά. Ωραία προσπάθεια. Θα σουτάρει. Ο διαιτητής σφυρίζει το τέλος του πρώτου μέρους. Η ανάπτυξή τους είναι για σεμινάριο. Εκμεταλλεύονται όλους τους χώρους και ανοίγουν συνεχώς την αντίπαλη άμυνα. Η επικράτησή τους μέχρι στιγμής είναι απόλυτα λογική. Μόνο ένα τέρμα διαφορά για τις δύο ομάδες. Αυτό το σκορ είναι 1-0. Σπόρτερ εναντίον της Μπενφίκα. Του κλέβει την μπάλα. Βοητά. Η σέντρα κατευθύνεται προς το κέντρο της άμυνας. Ακόμα ένα κόρνερ. Ευκαιρία για γκολ. Την πήρε. Γκάουερ. Λέντερος. Γκάουερ. Τον έκοψε. Φάουλ. Επιχειρεί το γέμισμα. Ακόμη μια κεφαλιά. Δεν ήταν τυχερός εδώ. Παίρνει την κατοχή της μπάλας. Τον χτύπησε φουδιαστικά και έδωσε φάουλ. Και είναι κίτρινη κάρτα. Νομίζω πως γνώριζε και ο ίδιος ότι θα έπαιρνε κίτρινη μόλις έκανε το τάκλινγκ. Τώρα βρίσκεται υποπίεση, αλλά δεν μπορείς να μαρκάρεις τόσο επικίνδυνα. Κάνει το γέμισμα. Πιάνει την κεφαλιά. Το έβαλε γκολ. Η Sporting ξαναμπήκε στο μάτς. Το μισό γκολ ανήκει στον εκτελεστή του φάουλ. Του έβγαλε φανταστική παλιά. Ξεντυλίχθηκε πανέμορφα εδώ αυτή η επιθετική προσπάθεια. Το γκολ ήταν καθαρά ομαδική δουλειά. Σέντρα. Και το μάτς βρίσκεται πάλι εκεί που ξεκίνησε. Σε τέτοιον αγώνα δημιουργούνται λίγες ευκαιρίες, αλλά κατάφεραν να εκμεταλλευτούν τη συγκεκριμένη και να ισοφαρίσουν. Περνάει ανάμεσά τους. Δόχνει απευθείας στη σέντρα. Έχουμε δει και πολύ καλύτερες πάσες. Ωραία προσπάθεια.
λίγο πιο άκρη να πήγαινε το σουτ, θα είχε δημιουργήσει πρόβλημα στον πρωτιέρο. Στάθηκε αρκετά τυχερός εδώ. Γκάουερ. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Έπεσε και θα έλεγα πως είναι μέσα στην περιοχή. Πέναλτι. Ο διαιτητής δείχνει την άσπρη βούλα και τιμωρεί ακόμα περισσότερο τον παίκτη που πέπεσε στην παράβαση, δείχνοντας κίτρινη κάρτα. Θα μπορούσε άνετα να είναι και κόκκινη. Ανέλαβε την εκτέλεση του πέναλτι. Θα είναι ψύχρεμος για να σκοράρει. Και ναι, κατάφεραν την ολική επαναφορά. Φάνηκε από το πώς πήγε πάνω στην μπάλα ότι θα το έβαζε. Εδώ ο γκολκίπερ ξεγελάστηκε για τα καλά. Αλλού πήγε αυτός, αλλού πήγε η μπάλα. Κατάφεραν να πάρουν τα ηνία του μάτς, έχοντας πετύχει ένα γκολ παραπάνω από τον αντίπαλό τους. Ήταν αυτός που όλοι περίμεναν για να βγάλει την ομάδα του από το αδιέξοδο. Όντως τους έβγαλε ασπροπρόσωπος. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Έτοιμος για το σουτ. Και διώχνει με δύναμη την μπάλα. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Α, κόπηκε τελικά. Κρίμα για αυτόν. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Τη στέλνει στο κέντρο της άμυνας. Κόπη τη σέντρα πριν εξελιχθεί σε απειλή για την ομάδα του. Με αυτές τις κοφτές πάσες προσπαθούν να χτίσουν το παιχνίδι τους. Κέρδισαν το πλάγιο σε καλή θέση στην αντίπαλη άμυνα. Κόρνερ, ωραία προσπάθεια από την άμυνα. Βγάζει την παλιά. Και κάνει το βολέ. Το έβαλε. Αν δεν συμβεί πια κάτι απρόοπτο στα λεπτά που υπολείπονται, το μάτς είναι δικό τους. Παρότι είχε κολλημένο απάνω του έναν παίκτη, κατάφερε να ολοκληρώσει με επιτυχία τη φάση. Ήταν τόσο δυνατός εδώ που οι αμυντικοί δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα. Νικήθηκαν κατά κράτος. Τα δύο τέρματα πλέον η διαφορά. Έχουν ήδη δημιουργήσει μια διαφορά στο σκορ, αλλά ποιος ξέρει. Ίσως προσπαθήσουν να την διευρύνουν κι άλλο. Δεν περνάει με τίποτα. Είναι πραγματικά ασταμάτητος. Όχι, δεν τα καταφέρνει εδώ. Την περνάει ανάμεσά τους. Ο βοηθός δεν σήκωσε τη σημαία του. Σεντράρει προς την καρδιά της αντίπαλης άμυνας. Τους διώχνει για να πάρουν μια ανάσα. Θα ήταν καλύτερο να προσπαθήσουν να βγουν από την περιοχή τους με κοντινές πάσες, παρά να την πουλάνε έτσι εύκολα την μπάλα. Εδώ χάθηκε μια μεγάλη ευκαιρία. Φάνηκε επιπόλαιος τώρα σε αυτό το τελείωμα. Αν είχε ενεργήσει πιο ψύχρεμα, τα πράγματα τώρα θα ήταν καλύτερα για την ομάδα του. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Έχει την μπάλα. Με
Αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Πήρε την μπάλα. Δεν τον στήριξαν καθόλου οι συμπαίκτες του. Οπότε λογικά σταμάτησε και αυτή η επίθεση. Βρισκόμαστε στα τελευταία 5 λεπτά. Τώρα έχει την ευκαιρία για σέντρα. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Θα τελειώσει τη φάση. Διώχνει όπως. Δοκιμάζει το βολέ. Πέρασε και ακόμα συνεχίζει. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Τίποτα. Δεν σταμάτησε. Πολύ καλό μπλοκάρισμα.